Ομιλούν νέοι άνθρωποι και λέγουν με τα λύπης, και αυτό δεν τιμά τους πνευματικούς πατέρες και δεν ομιλώ στην αγάπη σας, αλλά το αναφέρω ως εξομολόγηση εις τα θεοφιλιώτα σας, ότι ελυπήθησαν πάρα πολύ από αυτά που άκουσαν εις τας πρώτας εξομολογήσεις. Λέγει λόγου χάρη ένας νέος, ότι από το στόμα του πνευματικού άκουσα αμαρτήματα τα οποία δεν τα έγνωσα. Λεκτικός. Μήπως αυτό, μήπως εκείνο, μήπως έτσι, μήπως αλλιώς. Και πήγε στους γονείς του και λέγει, μπαμπά, μαμά, τι είναι αυτά τα πράγματα, εγώ δεν τα γνωρίζω. Είναι αθώο και καθαρό παιδί, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, είναι πολύ λεπτή η ισορροπία από την πρώτη ή από τα πρώτας επικοινωνίας τα πνευματικάς, έως ότου καταλάβει κανείς με ποιον χαρακτήρα πνευματικών έχει να κάνει ο κάθε πνευματικός σε κάθε νέο προσερχόμενο. Διαφορετικά θα φύγει από την Εκκλησία, μπορεί και να σκανδαλιστεί μόνο ότι είναι αγαθού και χριστού χαρακτήρας και να ζήσει μια υπόλοιπη ζωή μακρά της Εκκλησίας, και αυτό θα είναι βλάβη ημών των πνευματικών. Και όχι μόνο βλάβη, αλλά και με αναφορά στο Χριστό μας, μήπως και ζητήσει ο Χριστός από τα μαθήματα που θα κάνει από την ευθύνη του κάθε πνευματικού πατρός.